Ησυχία. Ησυχία. Πλησίασε μάλιστα. Εσένα λέω. Τι σχέση έχω? Δεν την τσίπησα εγώ, κύριε Πρόεδρε. Βρε κουβέντες και πλησίασε. Πώς λέγεσαι? Δεν αφήνουμε τώρα τα ονόματα, κύριε Πρόεδρε. Παντρεμένος άνθρωπος, αξιοπρεπής. Να εκτίθενε τώρα. Βρε πώς λέγεσαι? Πασχάλης, κύριε Πρόεδρε. Αλλά χαϊδευτικά με λένε Λάκη. Λάκη δεν με λέτε. Επώνυμο μου. Ζουμπουλός. Ηλικία? 20 με 27. 27 χρονών. Όλα στραβά τα παίρνουν, κύριε Πρόεδρε. Της κλάσεως του 27. Εξαναβολής. Ορκίσου. Μα το Θεό, κύριε Πρόεδρε, τι τα κρύβω τώρα. Βρε ορκίσου. Την αλήθεια χωρίς φόβο και πάθος. Λόγω τιμής, κύριε Πρόεδρε, πας σε καλό σου. Στο Ευαγγέλιο βλάκα. Σας παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Δεν είναι εκφράσεις αυτές. Βλάκες. Αρχίσαμε τις οικειότητες. Ορκίσου. Ορίστε, να σας κάνω το κατήρι, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστηθήκατε τώρα. Λέγε τώρα τι είδες? Τίποτα. Έχω αστιγματισμό. Βρε με την κυρία τι είδες? Πολλά πράγματα. Ωραίες καμπύλες. Πάψε. Με συγχωρείτε, μιλάω από καλλιτεχνικής απόψεως. Πάψε είπα. Σταθείτε, κύριε Πρόεδρε, σταθείτε να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Μου λέτε λέγε. Και μόλις αρχίσω να μιλάω, πάψε. Πάψε λέγε, τι κάνουμε δηλαδή. Παίζουμε τώρα. Άμα σε στείλω μέσα κανένα μήνα, θα σου πω εγώ τι κάνουμε. Με το επεισόδιο. Τι είδες? Α, εκεί το πάτε εσείς. Εσείς το πάτε επαγγελματικός. Ναι, πώς έγινε? Μοιραία, κύριε Πρόεδρε, μοιραία. Ο κατηγορούμενος και εγώ πηγαίνουμε στον δρόμο. Μπροστά προηγείται η κυρία. Μαζί με την κυρία περπατούσαν και οι καμπύλες της. Θαύμα καμπύλες, γοητευτικές. Σκασμός! Πρόσεξε καλά. Το παραμικρό να ξαναπείς το πας μέσα. Εξακολούθησε. Λέγε. Πού βάθηκες? Τώρα δεν μου είπατε να πω το παραμικρό. Βρε το επεισόδιο, τι έγινε? Πήγαινε παρακάτω. Πού πας? Παρακάτω. Έλα εδώ. Δεν μου λες, είσαι ηλίθιος ή κάνεις τον ηλίθιο? Όχι, δεν κάνω καθόλου τον ηλίθιο, κύριε Πρόεδρε. Λέγε τι είδες μετά. Μετά μου λέει ο κατηγορούμενος, χαμάν ένας κόμματος, δεν αντέχω πια, θα της κόψω τσιμπιά. Σου είπε έτσι? Το είπε. Κάτσε φρόνημα του κάνω εγώ που είμαι παντρεμένος άνθρωπος. Πού αυτός? Σηκώνεται φίλε μου κύριε Πρόεδρε και της κόβει μια τσιμπιά που τη ζήλεψα. Τώρα να δείτε το αστείο, κύριε Πρόεδρε. Γυρίζει η μαντάμ και μου δίνει εμένα με την τσάντα. Την κοροϊδέψαμε. Κάθισε κάτω. Πολύ καλά. Τι καλά? Πού φάγατε την τσαντιά? Όχι, δεν είναι σωστά αυτά τα πράγματα, κύριε Πρόεδρε. Άλλος δεν τσιμπάει και άλλος δεν της τρώει. Φταίει ο γάιδος, φέρνει εμένα. Πλησιάστε δεσποινής. Ονομάζεστε? Άλκη Μποράνη. Ετών 21, επάγγελμα οικιακά. Ορκίζομαι. Έχετε και πείρα. Πέστε μας τι συνέβη. Κατά τη γνώμη μου, κύριε Πρόεδρε, το επεισόδιο ήταν τυχαίο. Ο κύριος, περνώντας πλάι της, την έσπρωξε χωρίς να το θέλει. Καλέ, ποιο δεν ήθελε που τη μάγωσε τη γυναίκα? Όχι, δείξτε μας. Α, σας παρακαλώ. Γιατί, ωραία είναι, ωραία. Δεν μου είτε μάρτης. Γνωρίζετε τον κατηγορούμενο? Όχι. Τότε γιατί παίρνετε το μέρος του? Γιατί αυτή είναι η αντίληψή μου, κύριε Πρόεδρε. Δεν νομίζω ότι είναι από εκείνους που πειράζουν τις γυναίκες στον δρόμο. Εγώ όμως το νομίζω. 20 μέρες κράτηση. Χωροφύλαξη. Μπορείς να κάνεις έφεση. Θα κάνουμε. Θα πάμε και στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Και έχω έναν ξάδερφο εκεί. Χάλασε τον κόσμο για μια τσιμπιά. Πεπρονόπουλος Φανούριος. Παρόν.